Dear Gentle Reader, στην περίπτωση Viewer. Τι κάνετε ρε παιδιά, πώς είστε? Προσπάθησα να σας υποδεκτώ ως άλλη Penelope Featherington, γιατί αυτό το βίντεο έχει να κάνει με αυτή την σειρά, το Bridgerton. Η αλήθεια είναι πως προσπάθησα να εμπνευστώ από το μακιγιάζ της Penelope από τη σεζόν 3, γιατί είναι από τα αγαπημένα μου. Δημιούργησα αυτό εδώ το μακιγιάζ. Μου άρεσε πάρα πολύ, οπότε αν θέλετε πάμε να δούμε πώς το έκανα. Η αλήθεια είναι πως για δύο λόγους θεωρώ ότι είναι λάθος αυτό το βίντεο. Πρώτον, γιατί έχω μπλε μαλλιά και η πρωταγωνίστρια είναι ginger. Και δεύτερον, είμαι ελαφρώς μαυρισμένη ενώ η κοπέλα είναι κάκασπρη. Όμως, γι' αυτό έχουμε λύση. Θα με ασπρίσω. Οπότε πάμε κατευθείαν στη βάση. Πριν όμως χρησιμοποιήσω οτιδήποτε, θα βάλω ένα primer. Είναι της Benefit το Professional. Θα το βάλω στα σημεία που έχω πόρους, γιατί τα δέρματα στην σειρά και πόσο μάλλον της Penelope είναι αλαβάστρινα. Οπότε θα προσπαθήσω με αυτόν τον τρόπο να με κάνω όσο πιο λία γίνεται. Και αψεγάδιαστη. Δεν γίνεται, αλλά δεν βαριέστε. Πριν το foundation θα χρησιμοποιήσω την θεϊκή Sapphire Strawberry Cream από Cherry Up στα ζυγωματικά για να μιμηθώ αυτήν την εκπληκτική γυαλάδα που έχει η Penelope στην σειρά. Εν τω μεταξύ πόσο πανέμορφη αυτή η κοπέλα, πόσο πανέμορφη, και πώς γίνεται να είναι 37 χρονών, δεν έχω ιδέα. Δεν μοιάζει καθόλου, δεν ξέρω τι κάνει, μπράβο της, συγχαρητήρια. Θα βάλω λίγη ακόμα, θέλω δηλαδή να επικρατήσει το look τη λάμψη. Βάζω και στη μύτη και ό,τι μείνει στο πινέλο θα το απλώσω και σε όλο το πρόσωπο. Θα περάσω στη βάση και επειδή η Penelope, όπως είπα και πριν, είναι κατάλευκη, θα προσπαθήσω να με κάνω και εμένα πιο λευκή από ό,τι είναι. Οπότε, με το Glossier Perfect Skin Tints στην απόχρωση, δεν έχω ιδέα γιατί σβήστηκε, και με το Cherry Up Believe It Foundation στην απόχρωση 01 και λίγο Makeup Blend, ίσως και λίγη Sapphire ακόμα, θα κάνω τα μαγικά. Ναι. Είναι αρκετά πιο ανοιχτό από το ντεκολτέ μου, οπότε το απλώνω ταμποναριστά και όπου έχω επιφάνεια θα το απλώσω για να πάει παντού. Εννοείται ότι λερώθηκα προφανώς. Πάντως στη σειρά αυτή μου άρεσαν όλα τα μακιγιάζ όλων των πρωταγωνιστριών. Πραγματικά αλαβάστρινα, τόσο αψεγάδιασα, τόσο φυσικά. Πολύ ωραία μακιγιάζ. Ένα και ένα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, αλλά πραγματικά μου άρεσαν πάρα πολύ. Είναι αυτά τα μακιγιάζ που θέλω να κάνω σε όλους. Θα ψεκάσω ελαφρά το σφουγγαράκι μου με ένα setting spray και θα ταμπονάρω από πάνω για να γίνει όσο πιο αλαβάστρινο και ανάλαφρο το look, η βάση δηλαδή. Θα αφήσω τη βάση προς το παρόν σε αυτή τη μορφή και θα περάσω στα μάτια με το Marble Lips από Cherry Up στην απόχρωση Naomi. Θα το χρησιμοποιήσω ως tint στα μάτια, οπότε θα πάρω λίγη ποσότητα και θα το απλώσω σιγά σιγά και παράλληλα με ένα blending πινέλο θα το σβήνω. Αυτό το κάνω γιατί θέλω να δώσω ένταση περισσότερη. Όταν θα μπει και η πουδρένια σκιά από πάνω θα είναι πιο έντονο το αποτέλεσμα. Απλά το κάνω λίγο γρήγορα και ταμποναριστά για να μην μου κάνει μπαλώματα. Κανονικά τα tints δεν δουλεύονται ακριβώς έτσι, πρέπει να το πηγαίνει σταδιακά και βήμα-βήμα, αλλά επειδή το συγκεκριμένο δεν είναι tint, είναι κραγιόν και δεν στεγνώνει τόσο γρήγορα, είναι πιο εύκολο. Θα περάσω σε gel eyeliner από Kryolan το κακάο, γιατί βλέπω πως έχει λίγη ένταση στην εξωτερική γωνία, οπότε θα πάω να βάλω σύριζα των βλεφαρίδων, λίγη ποσότητα, και θα το τραβήξω ελαφρά προς τα πάνω και γρήγορα πριν στεγνώσει θα το σβήσω. Δεν έχει eyeliner, δεν έχει γραμμή, wing, τίποτα, είναι πολύ ανάλαφρο και πολύ μπλενταριστό.
επειδή θέλω λίγη ένταση παραπάνω, θα προσθέσω λίγη ποσότητα ακόμα και θα ξαναμπλεντάρω. Εν τω μεταξύ, για πείτε μου στα σχόλια η σειρά πώς σας φάνηκε, σας άρεσε. Εγώ είμαι λίγο ντεμή. Στην αρχή μου είχε αρέσει ικανοποιητικά. Γενικά βασικά από την αρχή έτσι μου χτυπούσε λίγο αυτό το πατριαρχικό στυλ, τα στερεότυπα όλα, η θέση της γυναίκας, η γνώμη των άλλων, τι θα πει ο κόσμος και ο έρωτας πουθενά, ας πούμε. Μου χτυπούσε άσχημα, μπορώ να πω, ότι όλα γίνονται για κάποιον άλλο λόγο εκτός της αγάπης και του έρωτα, γιατί εγώ είμαι παιδί του έρωτα, παιδιά. Τέλος πάντων, και κάπως λίγο δεν μπορούσα να κάνω match. Αλλά παρόλα αυτά, νομίζω είναι μια καλούτσικη σειρά, βλέπετε ευχάριστα, θίγει ωραία θέματα αν μη τι άλλο, εντάξει, ισχύει. Εν τω μεταξύ, πέρασα σε καφέ σκιά ματ για να σετάρω το gel eyeliner από την παλέτα μου The Nude Silks από MUA. Αυτό εδώ το χρώμα. Από την ίδια παλέτα θα πάρω αυτό εδώ το χρώμα που είναι το Plush με το δάχτυλο και θα το βάλω πάνω από το tint. Γενικά βλέπω ότι έχει αρκετή λάμψη και στο μάτι που την πάει μέχρι πάνω, να σας πω την αλήθεια. Αυτό βλέπω και είναι αυτά τα πορτοκαλο-τζιτζεροκάτι χρώματα που είναι τέλεια, τις πάνε πάρα πολύ και ειδικά σε τέτοιο χρώμα μάτια, ανοιχτό χρώμα, τα κάνει να γίνονται έτσι. Δίνω πόνο εγώ τώρα σε αυτό και με το blending μου πινέλο σβήνω τις άκρες. Θα σκιάσω την κόγχη μου με την σκιά αυτή εδώ. Είναι η Romance. Η αλήθεια είναι πως δεν βλέπω να έχει ιδιαίτερη σκίαση στην κόγχη, αλλά εμένα μου αρέσουν αυτά, οπότε θα σκιάσω και την κόγχη. Παίρνω ένα μεγάλο blending πινέλο για να σβήσω καλά τις άκρες μου, να είναι όσο πιο μπλενταριστό και μπλενταρισμένο γίνεται. Και τώρα θα περάσω στα φρύδια με σκιά φρυδιών από NYX, είναι της απόχρωσης Taupe Ash. Θα τα χτενίσω πρώτα προς τα κάτω και μετά θα τα γεμίσω, γιατί αυτό βλέπω ότι κάνει, δεν τα γεμίζει πάρα πολύ, δεν δίνει ιδιαίτερο σχήμα, είναι πάρα πολύ φυσικά, οπότε κάπως έτσι θα τα κάνω κι εγώ, απλά θα τα γεμίσω λίγο. Είναι πιο στρογγυλά βέβαια τα δικά της, οπότε δεν θα τονίσω ιδιαίτερα το τόξο μου και θα τα χτενίσω προς τα πάνω και στο πλάι. Θα περάσω σε concealer και θα αναμίξω δύο concealer, είναι από Cherry Up και τα δύο, τα Believe It Concealers, στην απόχρωση 01 και 02. Θέλω να καθαρίσω το σχήμα, να μην είναι έτσι, θα το περάσω και λίγο μπροστά. Με μία μπατονέτα θα πάρω highlighter από την παλέτα French από Revolution, αυτό εδώ το χρώμα, το πρώτο, και θα βάλω στην εσωτερική γωνία. Θα βάλω κάμποσο γιατί το βλέπω αρκετά φωτισμένο το σημείο αυτό. Θα το περάσω και στο φρύδι, γιατί όχι. Και τώρα θα περάσω στο πρόσωπο ξανά. Βλέπω ότι έχει μόνο ρούζ, οπότε αυτό θα κάνω. Ρούζ και highlighter. Θα πάρω από MUA το Lip Oil Metamorphosis. Είναι για χείλη και μάγουλα, οπότε θα το αφήσω να πάρει το χρώμα μου και θα το ταμπονάρω απαλά, γιατί θέλω όλο το glow που δίνει το συγκεκριμένο και το χρώμα μου αρέσει, είναι πολύ φυσικό και φρέσκο. Βάλω λίγο ακόμα. Έχει πολύ ροδαλά μαγουλάκια. Πριν σετάρω με το πουδρένιο μου ρούζ, θα βάλω λίγη ακόμα Sapphire στα ζυγωματικά για να δώσω την ένταση που θέλω. Είναι glowy all the way. Και άμα είσαι αλαβάστρινο, σε παίρνει. Τι βλέπετε, τι γυαλάδο, δεν μπορώ. Και τώρα με το ρούζ μου από MUA, το Blast Powder Duo, θα σετάρω ελαφρά και ταμποναριστά με τα δύο χρώματα
κυρίως στα μάγουλα εδώ, στα μιλαράκια. Υπερθερμάνθηκε η κάμερα, οπότε βρήκα ευκαιρία να βάλω ψεύτικες βλεφαρίδες και μάλλον θα είναι η πρώτη και τελευταία φορά που με βλέπετε, γιατί δακρύζω πάρα πολύ, οπότε δεν αντέχω. Και αυτό που έκανα ήταν να σετάρω την Sapphire Strobing Cream με το αγαπημένο μου highlighter όλων των εποχών, το 026 από την παλέτα Friends από Revolution. Και εντωμεταξύ από πάνω βρήκαν ευκαιρία να αρχίσουν τα ταμπαντούμπα όσο η κάμερα κρύωνε. Περνάω στα χείλη κατευθείαν με το Super Smooth Waterproof and Long Stay Lip Liner από 17 στην απόχρωση 05 Peachy. Η αλήθεια είναι πως δεν βλέπω κάποιο περίγραμμα. Απλά για να τα κάνω να δείχνουν λίγο πιο ζουμερά, θα το βάλω. Θα μαλακώσω λίγο το περίγραμμα με ένα πινελάκι για να βγει λίγο πιο φυσικό. Και θα περάσω στο κραγιόν που θα είναι μίξη αυτών των δύο. Είναι το Marble Lips που βάλαμε ως tint στην απόχρωση Naomi από Cherry Up και το Expose Me από NYX, το XXL Lingerie. Έτοιμα και τα χείλη, και επειδή τα βλέπω πολύ ζουμερά τα χείλη της Πενέλοπε, θα φορέσω ένα lip gloss, είναι το 3D Hydra Lip Gloss από Kiko Milano στην απόχρωση 17. Έλα το juiciness. Τελευταίο βήμα είναι να σετάρω με την Cherry Up Magic Touch πούδρα μου, μόνο και αυστηρά σε αυτά εδώ τα σημεία και κάτω από τα μάτια. Πουθενά αλλού. Και έτοιμο το look της Πενέλοπε. Αυτό ήταν το μακιγιάζ λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, όντως κάντε like και subscribe και γράψτε μου τα σχόλιά σας από κάτω, ακόμα και ιδέες για επόμενα βίντεο. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε σύντομα.